Αυτά τα καρπουτσόν και είναι το χωριό μου. Περνάει από το σπίτι. Γυναίκα μπέις απάντως αποκλείεται να μπορεί να... Άιντε. Βλέπω πάντως την περισσότερη δουλειά και τραβούν εδώ το παλικάρια που προσφέρουν το αλέθρο. Και η οικογένεια της, αυτή είναι η οικογένεια της. Είχε πάντα την ίδια συμμετοχή του κόσμου αυτό το έθιμο, θα πρέπει να ήταν πολύ σημαντικό για εσάς εδώ στα Κόμαρα. Ναι, όταν είχαμε περισσότερο κόσμο είναι και περισσότερη συμμετοχή. Πάντα. Και τώρα είναι αυτό μας έχει πει συνήθως κάθε χρόνο κανένα Τρόπο ζωής. Ποια θα πρέπει να είναι τα προσόντα του ΠΕΗ? όχι, αυτός που θέλει Θεωρητά από τότε όταν έβγαινε ο ΠΕΗ και υπήρχε, ας πούμε, θα πρέπει να έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, κάποια προσόντα, κάτι που να ξεχωρίζει από όλους τους άλλους. Τότε γιατί ήταν ο ΠΕΗ? τότε τον έφεραν σαν αρχηγό ενός πληθυσμού και τον έδιναν μια γη. Και μετά άρχιζαν να αποκτήσουν άλλους. Όπα, έχει καθίσει το κουράκι. Κουράστηκε ο ΠΕΗς. Φυσικά ίδιο, όπως τα κουτάκια είναι. Στα κουτάκια δεν θα πας. Έχει νερό για να ξεκουραστεί. Από τότε πάντα μια γυναίκα έτρεχε να σας φροντίσει, αυτό βλέπω εγώ. Η ίδια η γυναίκα του, η ίδια η κόρη. Ήπιε λοιπόν νεράκι, ξεκουράστηκε και τώρα τι ακολουθεί αμέσως. Ξανά έχει εξέταση. Καλά κάνετε εμείς και λίγο τον εξετάσαμε το πριν να δούμε να είναι καλά. Σαφώς δεν πρέπει να μας πει, πρέπει να το προσέχουμε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα Κόμαρα και ακούτε την αναβίωση του εκείνου του ΠΕΗ που γίνεται κάθε χρόνο τέτοια μέρα εδώ. Σήμερα καθαρά Δευτέρα επιλέξαμε να ανεβούμε λιγάκι ψηλά στον Εύρο και να ζήσουμε όλοι μαζί αυτό που ζουν οι κάτοικοι των Κομάρων κάθε χρόνο τέτοια μέρα. Να κάνουμε καθαρά Δευτέρα όλοι μαζί. Καλή Σαρακοστή σε όλους για μία ακόμη φορά. Σταμάτησε και η βροχούλα. Ωραιότατα. Να κλείσουν οι ομπρέλες λοιπόν για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε ακόμα πιο όμορφα. Για πείτε μου τώρα, τι περιμένουμε ακριβώς εδώ να γίνει? Τώρα σε λιγάκι θα αρχίσει ο χορός. Να μπορέσουμε το επιτελείο του για ότι αυτό που όργωσε και είναι πάρα πολύ. Βλέπω εδώ μια κυρία κρατάει ένα ψωμάκι. Τι είναι αυτό που κρατάτε? Να το σπάσουμε στο ΠΕΗ. Θα το σπάσουμε στο ΠΕΗ. Θα βρείτε τα μέρα και το χρόνο ΠΕΗ. Δηλαδή εδώ πέρα μέσα έχει ένα φλουρί. Το σπάτε το ψωμάκι αυτό στο κεφάλι του ΠΕΗ. Το ΠΕΗ, έτσι το κάνανε παλιά. Γιατί στο κεφάλι? Δεν ξέρω,
καλό. Άμα είναι για το καλό, να το σπάσουμε στο κεφάλι του. Εγώ βλέπω τα παλικάρια και ετοιμάζονται να χορέψουν. Ξεκινάνε χωρίς. Εδώ θα ξεκινήσει το επιτελείο. Οπότε το χορό ξεκινάει το επιτελείο του ΠΕΗ και μετά παίρνει μέρος και όλος ο κόσμος. Μπορεί να πάρει και όλος ο κόσμος. Ωραία, λοιπόν αυτό περιμένουμε και εμείς και να ζεσταθούμε κιόλας, έτσι να χορέψουμε. Ακολουθεί γλέντια από όσο γνωρίζουμε. Μετά θα κόψουμε την πίτα μετά το χορό.